Περίπου ένα χρόνο. 14. 9. 20 ολόκληρα χρόνια. Είμαι 8,5 χρόνια και πάω 9. Σχεδόν 3. Είμαι σχεδόν 16 χρόνια. 24 χρόνια από τότε που ιδρύθηκε. 3 απίθανα χρόνια. Είμαι 6 χρόνια και 2 μήνες. Μόλις έκλεισα τον πρώτο μου χρόνο. Είναι 10 χρόνια. Σήμερα είναι η πρώτη μου μέρα. Έχω ξαναεργαστεί στο παρελθόν για 2 χρόνια. Στο λογιστήριο. Στη διασφάλιση ποιότητας. Στο τμήμα της παραγωγής. Είμαι στο τμήμα πωλήσεων της Χορέκα. Είμαι στο τμήμα της παραγωγής. Είμαι στο τμήμα Logistics. Είμαι προϊσταμένη στο γραφείο κίνησης. Τμήμα πωλήσεων και υποκατάστημα στη Λαγαναγορά. Είμαι στο τμήμα πωλήσεων των X-Van. Είμαι υπεύθυνος του γραφείου παραγωγής. Είμαι στο τμήμα των πωλήσεων στα X-Van. Είμαι οδηγός. Είμαι στο τμήμα παραγωγής στο γραφείο της αποθήκης. Σαλάτα γεύμα καπρέζε και καπριτσιόζα. Το Super Bowl με πληγούρι και ξηρούς καρπούς. Η σαλάτα την Ιταλική. Η κόμπ από τα γεύματα και η μεσογειακή από τις μικρές σαλάτες. Την παραδοσιακή. Είναι η αγαπημένη μου. Σίζαρς και η γουστόζα που είναι στα δικά μου γούστα. Το γεύμα τούνα και από τις υπόλοιπες σαλάτες λατρεύω τη μεσογειακή. Η κόρη μου τρώει τη Σίζαρ. Τη λατρεύει. Η παραδοσιακή και τα καροτάκια. Μ' αρέσουν τα Super Bowl, συγκεκριμένα το Super Bowl με τη γαρίδα. Καταναλώνω καθημερινά λόγω και των συνθήκων τα γεύματα του φρεσκούλη που είναι οι σαλάτες, η Caesar, Italian. Είναι τα τρυφερά μαρουλάκια και μ' αρέσει πάρα πολύ η φροντοσαλάτα ανανά. Η Ιταλική σαλάτα και από γεύματα μου αρέσει η Italian. Η σαλάτα δροσερή και από τα γεύματα η σαλάτα Caesar. Πάρα πολύ χαρούμενη. Είναι ωραίο να βλέπεις κομμάτι από τη ζωή σου που περνάς τόσες πολλές ώρες μαζί τους να κινούνται all over. Όταν τα βλέπω νιώθω περηφάνεια ότι είμαι ένα μέλος της ομάδας και όλης αυτής της αλυσίδας. Νιώθω χαρά όταν το βλέπω που είμαι και εγώ μέλος αυτής της ομάδας. Είναι πολύ ευχάριστη αίσθηση και μάλιστα κάθε φορά μένω έκπληκτος από τον όγκο στον οποίο βρίσκεται ο φρεσκούλης σε όλη την Ελλάδα. Είναι γέμισμα ψυχής. Είναι διατροφή, γυμναστική. Stay beautiful. Η φρεσκάδα των ανθρώπων του φρεσκούλη. Σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε πάντα φρέσκοι, να διατηρούμε το σώμα μας αλλά και το στομάχι μας. Είναι δύναμη για ζωή. Όσο μπορεί ο άλλος να είναι φρέσκος, μπορεί να αποδώσει καλύτερα. Είναι στάση ζωής. Δεν είναι μόνο το φαγητό. Είναι σωστή διατροφή. Χαμόγελα. Η φρεσκάδα που έχει η εταιρεία, τα προϊόντα της και στον κόσμο της. Είναι συνυφασμένο με τα λαχανικά και ακολουθεί και την νοοτροπία της εταιρείας και του εργοστασίου. Είναι να είσαι καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Να είμαστε πρωτοποριακοί. Να είμαστε φρέσκοι σε όλα. Φτερούγισμα στην καρδιά. Το αισθάνομαι σαν η οικογένειά μου. Υπερήφανη. Νιώθω ευτυχής που δουλεύω σε μια υγιής και ελληνική εταιρεία. Υπερηφάνεια. Επιτέλους ο κόσμος θα μάθει να τρώει καλά.